Γεια χαρά σε όλους. Επιτέλους και εσύ φτάσαμε στο δεύτερο επεισόδιο. Δεν το περίμενε κανείς. Λες και φτάσαμε στα 100 επεισόδια, ας πούμε. Για μας ήταν επίτευγμα μεγάλο το δεύτερο επεισόδιο, ούτως ή άλλως. Τι έχουμε, Βασίλη, σήμερα? Έχω ακούσει κάτι ιστορίες, κάτι με Μπετόβεν και McDonald's. Τι είχες γράψει εκεί? Κάτι Bach και McDonald's. Σήμερα, πες λίγο τον τίτλο. Σήμερα θα μιλήσουμε... Ο τίτλος είναι Bach, McDonald's και η κατσίκα που χόρευε. Όλα Θεωρώ... μαζί. Πιστεύω ότι άμα κατσίκα φάει McDonald's θα χορεύει με Bach άνετα. Θεωρώ ότι πολλοί που ακούν τον τίτλο για την κατσίκα που χόρευε ψηλό έχουν καταλάβει τι παίζει. Όπα. Αλλά σίγουρα όχι για τα υπόλοιπα. Για τον Bach και τον McDonald's δεν έχουν καταλάβει κανείς βασικά. Ούτε σίγουρα όχι. Λοιπόν, σήμερα γενικά θα πούμε ιστορίες για τον καφέ. Ωραία, τι σημαίνει αυτό? Οι ιστορίες που έχουν μέσα τους τον καφέ, που κάπου δηλαδή στο παρασκήνιο υπήρχε και καφές. Okay. Ωραία. Δηλαδή, ναι, σαν αξεσουάρ ή σαν εν γνώση καφέ, ας πούμε. Κανείς δεν ξέρει. Δεν ξέρω. Δεν ξέρω. Τρομάζω λίγο. Λοιπόν, να ξεκινήσουμε, λες. Στον Τάση τι έχεις πατήσει, Ρεκ? Πώς δεν έχω πατήσει, ρε? Πάμε. Ξεκινάμε. Λοιπόν, η πρώτη ιστορία που θα πούμε θα είναι και πιο έτσι, ας πούμε, βαρετή και πιο συνηθισμένη. Ναι. Θα πούμε για τον μύθο της ανακάλυψης του καφέ. Το μύθο της ανακάλυψης του καφέ. Οκ, εντάξει, ναι. Κάτι βαρετό αρκετά κλασικό. Ναι, είναι πολύ βαρετό. Σε σχέση με αυτά που έρχονται είναι πολύ βαρετό. Ωραία. Λοιπόν, Αιθιοπία, όπου η παράδοση μας λέει ότι ο καφές ανακαλύφθηκε από ένα βοσκό. Ναι. Τον Κάλντι. Κάλντι. Μπράβο, αυτό το πιάσε με τη μία. Κάλντι, ναι, όντως. με την έρνα είχα πρόβλημα. Λοιπόν, ο Κάλντι λοιπόν, εκεί που ήταν αμέριμνος και χαλαρός και βοσκούς τα πρόβατά του, και έπαιζε με τη φλογέρα του. Κανονικός βοσκός. Σε κάποια φάση. Ήταν all inclusive βοσκός αυτός. Όλα ρε, τα είχε το starter pack, το πήρε όλο μαζί. Σε μια φάση βλέπει τις κατσίκες του να τρώνε από ένα περίεργο θάμνο, ας πούμε, τα κεράσια του, και να αρχίζουν να τρελαίνονται οι κατσίκες, να σηκώνονται στα δυο πόδια, να χοροπηδάνε, να κάνουν κολοτούμπες, να αρχίζουν να παίζουν βόλεϊ και ποδόσφαιρο μεταξύ τους. Οι κατσίκες ήταν σε άσχημη κατάσταση. Ήταν σίγουρα προ-Χριστού, γιατί άμα ήταν μετά Χριστό σίγουρα θα τις εξορκίζανε. Ναι, σου λέω, οι κατσίκες ήταν σε φάση full, τα δώσαν όλα. Και πάει ο Κάλντι, παίρνει αυτούς τους κόκκους. Τρώει μια κατσίκα. Να δει τι γίνεται. Παίρνει αυτούς τους κόκκους. Τώρα τους δοκιμάζει, δεν τους δοκιμάζει ακόμα, δεν ξέρουμε. Ωραία. Το ζητούμενο είναι ότι τους πάει σε ένα μοναστήρι. Ναι. Και... μοναστήρι, άρα μετά Χριστό. Ξέρεις τι, είναι σούφικο μοναστήριο, οπότε μπορεί να μιλάμε ναι. Τέλος πάντων, ας τα αφήσουμε με την ημερομηνία. Η Σαμάνη εκείνη παλί, ναι. Ναι. Δεν ξέρω ακόμα τι παίζει. Όπου στο μοναστήρι, τέλος πάντων, δοκιμάζουν τους κόκκους αυτούς. Τους βλέπουν βασικά, δεν τους δοκιμάζουν. Τους θεωρούν έργο του διαβόλου. Ναι. Εδώ χόρευαν οι κατσίκες, τι θα λέγανε. Εδώ ρε φίλε, τα είχαν παίξει κατσίκες, ήταν σε φάση λες και πάνε να βαρέσουν 8 ώρα δουλειά. Καρδιακή προσβολή. Λίγο πριν. Και τα πετάνε στη φωτιά. Τα κατσίκια. Τα τέτοια. Ναι. Τα κατσίκια. Πετάνε τα κατσίκια στη φωτιά και αρχίζουν και βοσκούν τους κόκκους. Οι βοσκοί. Οι μοναχοί. Οι μοναχοί οι ίδιοι. Μπερδεύτηκα τώρα. Πετάνε τους κόκκους. Βρήκαν, τα πάνε, τους πήγανε τα τσέρι αυτά, τέλος πάντων. Τα πήγανε στους μοναχούς. Οι μοναχοί λένε, μαλάκες εδώ πέρα, οι κατσίκες άρχισαν να χοροπηδάνε, έχει χαμηθεί ο Δίας, δεν γίνεται, πέτα τα να σωθούμε. Ωραία. Και τα ρίχνουν στη φωτιά. Και τα ρίχνουν στη φωτιά. Ωραία.
Εκεί ξαφνικά μυρίζει όλος ο τόπος καβουρδισμένο καφέ. Τρελαίνονται, τους αρέσει σε όλους. Πώς βγήκε, ναι. Και παίρνουν τους κόκκους από εκεί πέρα, τους παίρνουν και τους πετάνε μέσα σε ένα δοχείο με νερό για να... Απ' τη φωτιά. Ναι, για να σταματήσουν να καίγονται. Οκ. Γιατί ρε φίλε λένε, όπα εδώ μυρίζει ωραίο. Ναι, να το κρατήσουμε για άλλη φορά. Φέρτα να τα σώσουμε, ναι. Να τα σώσουμε, να το συζητήσουμε και το βλέπουμε μετά τι θα γίνει με αυτούς. Και τους πετάνε μέσα σε μια δεξαμενή με νερό. Okay. Βλέπουν ότι αρχίζει ο καφές και ξέρεις μέσα στο νερό αρχίζει και δίνει τα στοιχεία του. Στοιχεία τώρα από τη φωτιά εκεί που ανάψαν έξω στο δρόμο. Τώρα τρέχα γύρευε. Ναι. Κάτι έδωσε τέλος πάντων. Και ένας μάγκας μοναχός σου λέει τέλειο αυτό, γαμάτο, πετάξαμε τους σπόρους του διαβόλου από τη φωτιά μέσα σε ένα δοχείο, έβγαλε ένα μαύρο ζουμάκι. Ναι. Νομίζω είναι εξαιρετική ιδέα να το πιω αυτό. Ναι, εξαιρετική ιδέα. Πες να είναι και η ψυχή του σατανά του ίδιου. Ναι. Και το δοκιμάζουν. Ωραία. Στην πορεία βλέπουν ότι αυτό αρχίζει και τους κρατάει περισσότερο ξύπνιους, τους δίνει μια εγρήγορση, γενικά τους βοηθάει πολύ στην προσευχή. Και το κρατάνε. Όλα μαζί τα έχεις πει, δεν έχεις γαμίσει. Δεν έχει μείνει τίποτα όρθιο. Θέλω να τα σχολιάσω όλα, αλλά τέλος πάντων, για πες. Και το κρατάνε. Ναι. Και εκεί τελειώνει αυτή η ιστορία του Κάλτη. Ναι, αυτή η ιστορία θα μπορούσε να γίνει και super στην προσευχή. Ταινία, ας πούμε. Θα μπορούσε να γίνει πάρα πολύ ωραία ταινία. Ναι. Καλή ιδέα τώρα για ταινία. Και σίγουρα θα είχε μπει στο Σινόμπο. Σίγουρα ρε, Σινόμπο ψοφάγια τέτοια. Σίγουρα. Κάλτε αιθιοπικός κινηματογράφος. Ναι ρε, τούμπαν. Στα καλύτερά του. Τούμπαν. Λοιπόν, και εκεί τελειώνει αυτή η ιστορία. Ωραία, άρα δεν ξέρω μετά. Ναι, έχουμε τώρα σε μια ιδέα. Έχουμε τη συλλογή, το handpicking που έχει γίνει από το Βοσκό. Έχουμε ούτε καν export, το delivery. Έχει κάνει το delivery του κόκκου, του τσέρι, στους ειδικούς. Το ψήσανε και το ήπιανε. Και κάναν κάπινγκ δηλαδή. Εντάξει. Το ψήσανε όπως το ψήσανε, ναι, δεν έχει σημασία τώρα πώς. Και κάνουν επιτόπου κάπινγκ. Και κάνουν επιτόπου κάπινγκ. Και είπαν ότι αυτό το πράγμα είναι ό,τι καλύτερο που δοκιμάζει η ζωή τους. Ναι. Καλά, θα μου πεις και εμείς τους καφέδες που πίναμε πριν 10 χρόνια, κάπως έτσι γινόταν μέσα στις μηχανές. Κάπως έτσι ήταν. Τις άπλητες. Μηχανές που δεν τις καθαρίζαμε ποτέ εσωτερικά. Τίποτα. Καφίζα δεν υπήρχε τότε πουθενά. Όχι ρε, τι καφίζα. Δηλαδή στην καλύτερη μπορεί να βάζαμε 1 κιλό μιλόξιδο μέσα και αυτό. Μαλάκα όμως. Πώς γινόταν, δηλαδή. Εντάξει, εμείς είχαμε το φραπεδάκι ρε παιδί μου στην Ελλάδα. Είχαμε ξεφύγει, πίναμε σκουπίδι, αλλά το κάναμε σε μια φραπιέρα που είστε στο ΝΕΣ που το ανακατεύαμε εκεί στο μπρικάκι. Ωραία. Και λες ρε παιδί μου, εντάξει, δεν χρησιμοποιήσεις κάποιο μηχάνημα. Τώρα σκέψου εκείνες οι μηχανές που μας φέρανε μετά, που ήρθε εκείνη η Ιταλική μόδα και είχαν φέρει εκείνες οι μηχανές που σε μισούς είχαν δείξει πώς καθαρίζονται. Κι άμα. Έτσι. Και δούλευαν τώρα μαγαζιά 3-4-5 χρόνια με το ίδιο πορταφίλτερ. Εκείνο είχε γίνει μάκα μαύρη. Πόσο ωραία χρόνια, μάνα. Εγώ ξανααναφέρω και σε αυτό το επεισόδιο ότι όποιος θέλει να τα ζήσει μπορεί να περάσει μια βόλτα από Ιταλία. Ναι, όντως. Ειδικά αυτό παίζει. Εγώ είχα δει στη Φοντάνα αντιτρέβει σε τέτοιο μαγαζί, είχα πιει τέτοιο καφέ. Δηλαδή μπροστά στο αξιοθέατο, δηλαδή γεύεσαι κάτι τέτοιο. Δεν είναι ότι. Τέλειο. Πήγε σε κάνα σοκάκι σκοτεινό που ήταν ο Μπάρμπας, ας πούμε, εκεί μέσα. Συνήθως εντάξει, εκείνα τα μαγαζιά είναι και tourist traps, οπότε δεν τους πολύ ενδιαφέρει. Όποιοι αυτό. Είναι εδώ έτσι ηλικίας που θυμούνται το παλιό το καλό το καπουτσίνο που είχαμε εδώ στην Ελλάδα, ας γράψουν έτσι στα σχόλια, ξέρω εγώ, τι θυμούνται από αυτό, ρε παιδί μου. Θα ήθελα πολύ να δω, ας πούμε, κάτι που να θυμούνται έτσι. Γράψτε μας ό,τι έχετε, και μια πολύ καλή ιδέα για επεισόδιο του μέλλοντος είναι να κάνουμε όλους αυτούς τους καφέδες που υπήρχαν τότε. Ή και τους παλέμαχους. Έτσι όπως ήταν. Ναι. Λοιπόν,
Θα τη δώσω στον ύπνο μου, πιστεύω, την πρώτη ιστορία, να ξέρεις. Και εκεί τελειώνει η πρώτη ιστορία. Απλά να αναφέρω για να υπάρχει και αυτό ότι δεν υπάρχει κάπου καταγεγραμμένο ότι συνέβη όντως αυτό. Είναι πιο πολύ σαν ένας μύθος. Ναι, μην αρχίσετε τώρα και γράφετε από κάτω εγώ δεν το βρήκα πουθενά, δεν έγινε έτσι και τέτοια. Τώρα λέμε, είχαμε να λέγαμε. Τύπου, αυτό δεν έγινε έτσι, το ξέρω καλά, ήμουν η κατσίκα, μην μου γράψετε τίποτα τέτοια. Τέλος πάντων, αυτό που θέλουμε να κρατήσουμε και η βάση αυτού του μύθου είναι η γενέτειρα, ας πούμε, του καφέ, ότι ήταν στην Αιθιοπία. Εντάξει, ναι, προφανώς παλιότερα ακούγονταν πολλές τέτοιες ιστορίες και για πολλά πράγματα, όχι μόνο για τον καφέ, πώς τα ανακαλύψαν, ας πούμε. Και το πώς ανακαλύψαν οι Homo sapiens στη φωτιά έχουμε μια ιστορία στο μυαλό μας, αλλά μπορεί να μην έγινε και έτσι. Μπορεί να ήταν οι big αναπτήρες από τότε εκεί. Αλήθεια είναι αυτό. Ναι. Λοιπόν, και πάμε στην επόμενη ιστορία που λίγο ψιλοσυνδέεται με αυτήν και έχει να κάνει, κατά τη γνώμη μου, με τον άνθρωπο που ευθύνεται περισσότερο για το ότι πίνουμε καφέ στην Ευρώπη. Ναι. Okay. Ίσως είναι λίγο βαρύγδουπο αυτό που λέω, αλλά η γνώμη μου είναι αυτή, ότι για εκείνη την εποχή το επηρέασε πολύ. Και πρόκειται για έναν Πάπα. Πάπα. Πάπα εκτός Ευρώπης. Εγώ τους Πάπες τους έχω για Ευρώπη κάπως, με κάποιο λόγο. Για Ευρώπη. Ναι, κατάλαβα τι λες. Ναι, ήρθε από αλλού. Το έφερε ο Πάπα στην Ευρώπη που ήταν. Θα σου πω τι έγινε τώρα ακριβώς. Μιλάμε για τον Πάπα Κλεμέντι. Κάτσε λίγο, με έχεις ταράξει με τα ονόματα. Μαλάκα. Το πρώτο επεισόδιο είσαι με την Έρνα. Και να σου πω κάτι. Και τώρα πήγαμε στον Κλεμέντι. Δηλαδή... Σε αυτό το επεισόδιο, τον Ντίνο του μέλλοντος τον έχω γαμίσει, γιατί στο edit θα πρέπει να μου πετά συνέχεια φωτογραφίες και πραγματάκια. Να ξέρεις. Για πες. Λοιπόν, ο φίλος μας Πάπας Κλεμέντης, που εκείνη την εποχή καφέ πίναν κατά κύριο λόγο οι Οθωμανοί, έτσι, στα βάθη της Ασίας. Ναι. Πήγαμε στον τουρκικό τώρα, έρχεται σιγά σιγά. Ναι. Ουσιαστικά δοκίμασε τον καφέ. Ναι. Υπήρχε του άρεσε δηλαδή πολύ. Δεν ήταν ανακάλυψη αυτό. Ήταν ότι όχι, υπήρχε. Του άρεσε πολύ. Γενικά τότε το θεωρούσαν τέτοιο του διαβόλου. Έτσι, ένα σκεύασμα του διαβόλου. Κυρίως ναι, επειδή είχε παρενέργειες στο σώμα και τέτοια, φαντάζομαι. Πολλοί Ισλαμιστές, οι Οθωμανοί, οπότε ξέρεις, κάτι που άρεσε τη μία θρησκεία έπρεπε να μην αρέσει την άλλη. Ναι, προφανώς. Αλλά ο Πάπας Κλεμέντης ήταν σε φάση, μαλάκες είστε ηλίθιοι. Αυτό είναι και γαμότερα φήματα. Δεν τον Πάπα, τρελάθηκε. Το δοκίμασε και έχει μείνει αυτή η φράση, ότι είπε ότι κάτι τόσο ωραίο δεν γίνεται να το δώσουμε σε αυτούς μόνο να το χαίρονται. Ναι. Θα πρέπει να το βαφτίσουμε. Πάρε. Ναι. Και ουσιαστικά καθολικό. Και το βαφτίσανε καθολικό. Του δώσανε όνομα Καπουτσίνος. Λέγε τώρα. Όχι, τρελάρω. Μαλάκα, λέγε, γιατί έχει κάτι καπουτσίνους μαϊμού. Καπουτσίνο μαϊμού είναι. Τι είναι, κάτι καπουτσίνους, ξέρω τέτοια. Και οι παπάδες δεν είναι κάτι, μοναχοί είναι καπουτσίνοι. Ναι. Αυτός γιατί τους λένε. Μαλάκα, δεν μπορώ με τέτοια ονόματα. Δηλαδή μου χαλάει τον καφέ, γι' αυτό δεν πίνω εγώ καφέ μεγάλα. Και όσο να πίνεις καπουτσίνο, κάθε φορά που θα ζητάς καπουτσίνο σε μια καφετέρια, να σκέφτεσαι ένα τέτοιο καπουτσίνο, ρε μαλάκα. Να σκάει ένας τέτοιος μοναχός. Είναι αυτός ο μοναχός που ήταν μαζί με τον Ρομπέντο Δασό, νομίζω. Ναι, αυτούς ξέρετε, θα σας πω γιατί τους λένε καπουτσίνους. Γιατί φορούσαν αυτά τα καφέ σκούρα ρούχα, είχαν και μαλλιά και λίγα μουσια, και εδώ πάνω ξυρίζαν το ροξάκι για να, δεν ξέρω, για να μπαίνει θεία φώτιση τώρα από τον ουρανό κατευθείαν στο κεφάλι, στο μυαλό τους μέσα, να φωτίζονται. Και επειδή ήταν λευκό πάντα εδώ, τους λέγανε καπουτσίνους, γιατί είναι σαν το αφρόγαλα, μαλάκα, που ήταν παλιά παιδιά το αφρόγαλα. Δεν είχαν τα σχέδια ροζέτες και καρδούλες και πιγκουίνους θα έλεγα. Και πώς θα και κύκνους και τέτοια. Ήταν ένα στρόγγυλο πράγμα. Ήταν λίγο πιο πολύ.
ένας κύκλος τέλος πάντων. Αυτό. Και είχε ίσως λίγο γύρω-γύρω στο ποτήρι, είχε ένα κοντράστ με τον καφέ, ας πούμε. Αυτό, άμα ήσουν καλός μπαρίστα. Που αυτό το κάνανε οι καλοί μπαρίστες. Ναι, αυτό, άμα ήσουν καλός. Αυτό. Αυτό, και ουσιαστικά ο Πάπας Κλεμέντης αυτό που έκανε ήταν το ότι του άρεσε πάρα πολύ ο καφές και έπρεπε κάπως αυτό να το φέρει στην Ευρώπη και στους καθολικούς και τους χριστιανούς γενικά και να μην το θεωρούν αμαρτία. Και είπε πάμε, ναι, βαφτίστε οπότε γι' αυτό το βάφτισε, για να μην θεωρείτε ότι είναι κάτι έξω από αυτό. Ναι. Αυτό. Στα δικά του κεφάλια βγάζει νόημα. Σίγουρα βγάζει νόημα. Αυτά τα φαλακρά που είναι εδώ ψηλά. Ωραίο. Έχουμε και άλλες δηλαδή τέτοιες. Έχουμε... Πόσες είναι αυτές σύνολο? Ήταν οι πιο... έχω άλλες 5-6. Λέγε ρε, Έχω ψωμάκι. Απλά τώρα έβγαλα τις σοβαρές να τις ξεπετάξουμε λίγο τσακμπάμ για να πάμε μετά στις ωραίες. Αυτές είναι οι σοβαρές δηλαδή. Ναι ρε τρελέ. Καλά. Φύγαμε. Λοιπόν, δεν θα μπούμε στο τροχιά συνεχίσουμε. Λοιπόν, κάτσε λίγο γιατί θέλω να βλέπω και τις ημερομηνίες, γιατί κάθε ιστορία έχει πάρα πολλές ημερομηνίες. Okay. Λοιπόν. Είναι που είναι εμπεριστατωμένες κιόλας γι' αυτό. Ναι ρε, έκανα έρευνα. Λοιπόν, πάμε. Manchester 2012. Αλλού τώρα πήγαμε. Καμία σχέση. Κάναμε leap τώρα όπου να είναι παντού. Ναι. Θα πάμε σε όλο το χρονοδιάγραμμα της ιστορίας. 2012. Okay. Πρόσφατα. Ναι ρε. Οκ. Κάηκα για αρχή. Νόμιζα ήταν η χρονολογία προχωριστού κι αυτή. Σκέψου τώρα, κάντο λίγο εικόνα το Manchester. Κάνει εικόνα ένα ψιλικατζίδικο, όπου μπαίνουν μέσα στο Manchester, σε εκείνο το ψιλικατζίδικο, 2 ληστές. Τι θα ακούσω. Δίνουν κάποιες σακούλες στους ταμείες και τους λένε γεμίστε τες με τσιγάρα και καπνό. Full. Τίμοι ληστές. Αυτά είχαν ανάγκη. Αυτά τώρα τι λεφτά και μαλακίες. Ρε φίλε, τίμοι. Ναι, τώρα μπορεί να μην έχει λεφτά το ταμείο μέσα. Σου λέει τσιγάρα βλέπω, έχει ρε παιδί μου, δώσει. Τέλειο. Και γεμίζουν οι τυπάδες 4 σακούλες με τσιγάρα και καπνό. Είχαν πράγμα μέσα. Πήρανε και λίγα μετρητά έτσι για το γαμότο, δηλαδή άφησαν μερικά tips στον εαυτό τους. Να πάνε να αγοράσουν, να πάρουν ένα ταξί για να τους πάει σπίτι. Και φύγανε. Ωραία. Βγήκε αυτή η είδηση στα κανάλια και όλα αυτά. Τους έψαξε αρκετά η αστυνομία και ξέρεις, φτάνουμε σε εκείνο το σημείο που αρχίζει η αστυνομία και δίνει πληροφορίες από τους ληστές, αν τους έχετε δει και τα σχετικά. Ναι. Και πώς δίνει κάπως στη δημοσιότητα. Ας πούμε, τι φορούσαν και τέτοια. Ας πούμε, κάπως έτσι. Ναι. Και δίνει στη δημοσιότητα 2 φωτογραφίες από την κάμερα ασφαλείας του καταστήματος. Οκ. Υπήρχε. Ναι, εντάξει. Ναι. Τώρα η ερώτηση είναι μέχρι εδώ πού είναι ο καφές. Ναι, πού είναι. Πού είναι ο καφές, γιατί το συζητάμε. Τους βάλανε σπαστό γραπεδάκι μέσα. Στη μία φωτογραφία λοιπόν ήταν ένας τυπάς ο οποίος δεν είχε καθόλου καλυμμένα τα χαρακτηριστικά του. Ναι. Ούτε κουκούλα, ούτε τίποτα. Ούτε καν κρατούσε κάποιο όπλο. Καλά, ναι, να κλέψει τσιγάρα πήγε. Δεν πήγε να κλέψει μια τράπεζα. Θα πει κάποιος τώρα, εντάξει, οκ, λίγο απρόσεκτος ληστής. Εντάξει. Ναι, έχουν ξανασυμβεί αυτά. Ναι. Οι ληστές όμως ήταν 2. Ο δεύτερος ναι. φορούσε και κουκούλα και full face. Το τρελό της υπόθεσης ποιο είναι όμως? Ότι στα χέρια του δεν κρατούσε όπλο. Ναι. Κρατούσε καφεδάκι. Κρατούσε μία κούπα γεμάτη με καφέ, φίλε. Και ο τυπάς έσκασε. Τον δείχνει φωτογραφία, τα παιδιά θα το δούνε στο βίντεο. Κουκούλα, full face, το ένα χέρι πίσω από την πλάτη και το άλλο έτσι στον καφέ. Τι λες ρε? Ναι. Και τι έσκασες να ληστέψει? με μία κούπα γεμάτη με καφέ, φίλε. Ας σου πω εγώ τι έγινε. Θέλω να μου πεις ρε φίλε τώρα τι μπορεί να υπάρχει μέσα στο μυαλό του. Θα σου πω. Ο καφές, για να τον ευχαριστηθείς, θέλει τσιγαράκι. Ωραία.
Καλά, δεν λέω. Για εσάς που καπνίζετε. Εγώ δεν καπνίζω, το έχω κόψει. Ωραία, χρόνια τώρα. Ξέρω, έχω άτομα, ας πούμε, που έστω για να κάνουν ένα τσιγάρο θέλουν έστω μία γουλιά καφέ. Ό,τι και να είναι αυτό, ρε. Ωραία, τίποτα. Χθεσινό ποτήρι με λίγο καφέ που έμεινε και δεν το πλύνες. Αυτό θα το πιούνε για να κάνουν το τσιγαράκι τους. Ωραία. Ο τύπος τώρα καθόταν εκεί με το μάντα των άλλων. Ποιος ξέρει τώρα τι αράζαν εκεί, βλέπανε. Τότε είχε ξεκινήσει και το Facebook, νομίζω, στο 2012. Θα ήταν τώρα εκεί τίποτα. Μείνανε χαρμάνες, είχαν και το καφεδάκι. Λέει, πω, τώρα πώς θα γίνει. Τρέξανε εκεί μετά, κάνανε αληστία. Τι ζήτησανε, καπνό. Δεν ξέρεις ότι υπάρχει καπνό και τσιγάρα. Α, ναι, όλο ταμπάκο, ναι. Βέβαια, άμα γινόταν αυτό τώρα θα ζητούσαν εταιρεία. Αλλά εντάξει. Το τρελό είναι, έχεις δει καθόλου που λένε πράγματα τα οποία είναι νόμιμα, αλλά αν τα κάνεις φαίνεσαι τρελός. Και ένα από αυτά είναι, ρε φίλε, να βγεις έξω από το σπίτι και να έχεις τον καφέ σε κούπα, όχι σε ένα ποτήρι θερμός ή κάτι τέτοιο. Ναι. Δεν τον νιώθεις κάποιον τρελό αν το κάνει αυτό? Δεν ξέρω, έχω δει νομίζω τόσους πιο πολλούς υπερτρελούς που αυτό πλέον μου φαίνεται νορμάλ εμένα. Δηλαδή κάπως έτσι νιώθω όταν σκέφτομαι έναν τώρα με κούπα στο χέρι. Ναι. Δεν μου φαίνεται τόσο τρελός. Αλλά. Όχι, δεν μου φαίνεται ένας με κούπα τρελός στο δρόμο. Αλλά ο μαν που πήγε τώρα να ληστέψει με το καφεδάκι, μου έλεγα παίζει να ήταν τόπο καφές, έτσι. Σούπερ. Ναι, να ήταν παίζει να ήταν γκέισα, ήταν σίγουρα γκέισα από τον Παναμά, ας πούμε τώρα. Τίποτα τέτοιο, ρε παιδί μου. Και σου λέει άλλος ότι είναι τώρα πάω φυλακή για τον καφέ αυτόν. Ήξερα να δώσει ένα 50, ξέρω εγώ, για τα 250 γραμμάρια. Ναι, κι άμα. Τέλος πάντων, αυτή ήταν η ιστορία μας. Ωραία, τέλεια. Και νομίζω ήρθε η ώρα να πάμε στην αγαπημένη μου από αυτές που έχω κρατήσει. Στη μέση την έβαλα αυτή. Λοιπόν, ναι, πριν ξεκινήσουμε, Ντίνο, θα ήθελα να σε ρωτήσω. Τα κάνεις αγωγή. Θεωρείς εθισμένο τον εαυτό στον καφέ? Πλέον δεν θεωρώ τον εαυτό μου εθισμένο στον καφέ, αλλά θεωρώ εθισμένο τον εαυτό μου εθισμένο τον καφέ στον εαυτό μου. Στον καλό καφέ. Όχι. Εντάξει. Δηλαδή, άμα μου βγάλεις κάπινγκ 10 καφέδες διαφορετικούς, θα τους δοκιμάσω όλους. Και θα πιω από μια γουλιά. Δεν θα τους κάνω μόνο κάπινγκ και θα φτύσω. Θα πιω από μια γουλιά και μετά θα πάω φάω ένα τσαμπί μπανάνες απλά για να σταματήσει το τρέμουλο. Αυτό. Τέλεια. Οκ. Λοιπόν. Ωραία. Εγώ θα πω μαλακίες. Γιατί ξέρεις ποιος είναι πραγματικά εθισμένος στον καφέ? Όχι. Ποιος είναι? Ο Μάικ και η Τρίνα. Τι είναι αυτοί, 2 άτομα είναι? Ναι, είναι ο Μάικ και η Τρίνα. Τρίνα. Το όνομα τώρα αυτό είναι για εθισμούς. Πρόκειται για ένα ζευγάρι από τη Φλόριντα. Ξαναπες. Πρόκειται για ένα ζευγάρι από τη Φλόριντα. Οι οποίοι, ξέρεις τι είπαν? Ρε φίλε, μας αρέσει ο καφές. Πίνουμε 1, 2, 3, 10, 20 κούπες τη μέρα. Ναι. Και δεν γίνεται. Μ' αρέσει πάρα πολύ, ρε φίλε, και δεν μου φτάνει. Τι μπορώ να κάνω? Θέλω όλη μου η ζωή να είναι καφές. Τι μπορώ να κάνω? Τι είπαν θα κάνουν, φίλε? Τι έκαναν? Πισίνα. Είπαν θα κάνουν κλείσμα από καφέ. Τι? Περίμενε. Κλείσμα. Περίμενε. Πριν συνεχίσουμε την ιστορία. Ναι, για όσους δεν ξέρουν τι είναι το κλείσμα, να πάνε να ψάξουν πρώτα λίγο. Εγώ δεν θα το πω εδώ πέρα, δεν θα το αναφέρω. Αλλά δείτε λίγο τι είναι το κλείσμα, για να μπορέσετε να μπείτε στη συνέχεια της ιστορίας να καταλαβαίνετε τι γίνεται. Εντάξει, απλά άμα το δείτε, πατήστε τύπου περιληπτικά. Μην δείτε όλη τη διαδικασία και τα σχετικά. Ναι, μην μπείτε σε πολλές λεπτομέρειες. Ναι. Τώρα, για την ακρίβεια, γιατί να το κάνεις? Ήταν το κλείσμα το κάνεις για να βγάλεις αυτό από μέσα σου πράγματα, για να βάλεις. Δεν ξέρω. Ήταν τόσο εθισμένοι σε αυτό που ισχυρίζονται ότι το κάνουν πάνω από 4 φορές τη μέρα. 4 πάνω από 4 φορές. Όπου πιο συγκεκριμένα η Τρίνα, έχει και πιο συγκεκριμένο αυτό. Σαν πιο φιλότιμη, το κάνει πάνω από 10 φορές. Τι?
Ναι. Τι λέτε ρε μαλάκα, συγχωρήστε, ψέματα είναι αυτά. Το τρελό της Αυτοί υπόθεσης ζουν είναι ακόμα. ότι... Γιατί αν Τώρα ζουν να αυτό τους δεν φέρουμε στο podcast. Μαλάκα δεν γίνεται. θα μπορούσε να είναι συμπαρουσιαστές του podcast. Τι είναι η παραγωγή, θα είναι η Φαντάσου, παραγωγή ρε του φίλε, podcast. θα κάνουμε εμείς κάπινγκ από το στόμα και αυτοί θα κάνουν κάπινγκ. Όχι Βασίλη, μη ρε μαλάκα, πάλι θα έχω εικόνα. Κάνω εικόνες εγώ μετά. Τα συνδέω όλα, τώρα έπαιζε κάπινγκ και τρελό κλείσμα είναι και δεν μπορώ. ότι τους έχουν πάρει συνέντευξη από την τηλεόραση και θα βάλουμε στιγμιότυπο που το ξαπλώνουν λένε? στο κρεβάτι και οι δυο. Ξαπλώνουν στο κρεβάτι. Τι λες ρε, έχεις βρει τέτοια βίντεο? Ρε, έτσι ήρθα. Έχεις DSL, όχι πώς λέγεται ρε. VPN ρε μαλάκα, έχεις και βλέπεις για να μην σε κλείσουν φυλακή. Όχι, κανονικά στην τηλεόραση. Κλείσματα από καφέ. Ναι, δεν έχει τίποτα έτσι. Καμία εικόνα περίεργη, ας πούμε. Τι τρέλα είναι αυτή. Και μάλιστα η Τρίνα που το ξεκίνησε αυτό ισχυρίζεται ότι τη βοηθάει πάρα πολύ στα νεφρά και στο σκότι. Καλά, ναι, άμα δεν αφήνεις τίποτα μέσα σου, ναι, καθαρά θα είναι όλα. Της δίνει γενικά ένα αίσθημα εφορίας, ναι. Και συγκεκριμένα λέει ότι δεν έχει νιώσει ποτέ ξανά τόσο ωραία στη ζωή της. Τι λέτε. Νομίζω με αυτή την ιστορία δεν μπορώ να σχολιάσω πολλά πράγματα. Ωραία. Γιατί θα πάω... Τώρα θέλω να θα κάνουμε... μας ρίξουν το podcast. Ένα έτσι 10 δευτερόλεπτα παύση, να κάνουμε όλη μια εικόνα όσοι ακούμε το podcast να συμβαίνει αυτό. Ωραία. Για να μπορούμε να συνεχίσουμε τη μέρα μας. Να πω και αυτό βέβαια, ότι οι γιατροί γενικά δεν συμφωνούν με αυτό. Εντάξει. Ναι, παιδιά, οπότε κάνουμε ένα disclaimer εδώ πέρα. Μην το επιχειρήσετε. Δεν είναι μέθοδος που... Ή αν γενικά το επιχειρήσετε, βιντεοσκοπήστε το. Ναι, και στείλτε το. Και στείλτε το να το κάνουμε στο επόμενο podcast. Ναι. Γενικά να πω ότι το κλείσμα με καφέ υπάρχει γενικά. It's a thing. Δηλαδή υπάρχει αυτό. Ναι, με καφεΐνη. Χρησιμοποιείται... σαν ουσία. Όχι τώρα με ένα από Κοσταρίκα γουόστα, ας πούμε. Θεωρώ πως όχι ρε φίλε, εντάξει. Ναι. Φαντάσου δηλαδή πόσοι άνθρωποι περάσανε από αυτό το στάδιο, μάζευε λουλούδια, ξέρασε τα εννοώ, από ξερανέτα, όλα τα ακούσαμε, καβούρδιστα και όλα αυτά για να πάει μετά ο άλλος και να το βάλει. Ναι. Λοιπόν, γενικά είναι ένα thing αυτό, υπάρχει, χρησιμοποιείται και σε μια συγκεκριμένη θεραπεία που τώρα δεν θυμάμαι το όνομά της, η οποία βέβαια η οποία βέβαια έχει σταματήσει να χρησιμοποιείται στην Αμερική. Καταλαβαίνετε τους λόγους. Καλό είναι να μην γίνεται αυτό. Θα μείνετε μισή. Ναι, καλό είναι να μην το κάνετε, θα έλεγα εγώ. Αλλά ανάλογα. Άμα είναι να το κάνουν, ρε φίλε, ας το κάνουν, θα έλεγα καλύτερα με έναν natural καφέ. Ναι, να μην τους βγάλει και πολύ πιο αρώματα, ξενίλα τσέρι, και τέτοια. Ναι. Να είναι λίγο πιο floral η αίσθηση. Ναι, αυτό. Αυτή ήταν η αγαπημένη μου ιστορία, μπορώ να πω. Τι τρέλα πάντως, μάγια. Καλά λένε τρέλα δεν πάει στα βουνά. Αλλά πάει στη Φλόριντα. Καλά, τώρα η Αμερική, ας μην μιλήσουμε καλύτερα. Καλύτερα όχι. Τι τρέλα έχει. Νομίζω καλές ήταν αυτές οι ιστορίες. Εντάξει, έχουμε ζουμάκι για άλλες, αλλά με τις ωραία, γράψτε στα σχόλια ποια ήταν η αγαπημένη σας με νούμερο, πρώτη, δεύτερη, τρίτη, τέταρτη, πέμπτη. Και θέλω επίσης και να γράψετε δική σας, αν ξέρετε εσείς κάποια άλλη που δεν την ξέρουμε εμείς, που δεν την είπαμε τώρα σήμερα εδώ. Μπράβο, πολύ ωραίο αυτό. Έτσι να γράψετε λίγο και τον τίτλο της ιστορίας, άμα υπάρχει. Αν μαζευτούν αρκετές, μπορεί να κάνουμε και ένα ποτπούρι από τα δικά σας. Ναι, τα δικές σας ιστορίες. Αυτά. Peace and love. Κλείνουμε.